Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πραλίνα φουντουκιού, έτσι λίγο διαφορετική όμως. Ξεχάστε το ζαχαρόχο, ξεχάστε τα σπορέλαια, πάμε να κάνουμε κάτι σωστό και υγιεινό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 170 γραμμάρια φουντούκια. Θα τα βάλω στην φριτέζα αέρος στους 200 βαθμούς για 5 λεπτά. Εάν δεν έχετε φριτέζα αέρος, στους 180 βαθμούς στο φούρνο, έτσι για 7 με 8 λεπτά. Έχω απλώσει στον πάγκο μου μια καθαρή πετσέτα. Θα κλείσω την πετσέτα μου. Και θα τρίψω λίγο τα φουντούκια. Ωραία. Θα βάλουμε τα φουντούκια σε ένα πολυκόφτη. Πάμε να πολτοποιήσουμε. Θα περάσουμε από κόσκινο. Εδώ θέλει λίγο υπομονή. Λοιπόν, αυτό που κάναμε με το φουντούκι ήταν το πιο δύσκολο από όλη τη συνταγή. Έτσι, εδώ έχω μία συσκευασία μπισκότα τύπου digestive. Είναι 250 γραμμάρια. Πολτοποιούμε. Δεν μας ενδιαφέρει να πολτοποιηθούν και πάρα πολύ, έτσι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα βάλω τώρα και το φουντούκι μέσα. Ανακατεύουμε ξανά. Εδώ έχω γάλα φρέσκο, 50 γραμμάρια βούτυρο, 2 κουταλιές σούπας άχνη ζάχαρη, 2 κουταλιές της σούπας κακάο και λίγο αλάτι. Αυτό που έχω να κάνω τώρα είναι να ζεστάνω για 2-3 λεπτά το γάλα μου και το βούτυρο. Έτσι θέλουμε να είναι λίγο ζεστά. Οπότε στους 200 βαθμούς για 2-3 λεπτά να ζεσταθούν καλά, ή στο φούρνο μαζί με τα φουντούκια μπορείτε να το βάλετε να το ζεστάνετε μια και θα ανάψετε το φούρνο στον πολυκόφτη. Θα βάλω το κακάο μου. Πάντα το περνάμε από σωρωτήρι, γιατί δεν θέλουμε να έχεις βόλους. Εντάξει. Ζάχαρη μπορείτε να βάλετε όσοι θέλετε και μετά, έτσι. Μπορείτε να μην βάλετε τώρα και να τη δοκιμάσετε μετά. Και αν νομίζετε ότι θέλει ή δεν θέλετε να είναι πολύ γλυκό, απλά βάζετε ή δεν βάζετε. Συμπληρώνετε. Εντάξει. Εγώ βάζω, σας δίνω ακριβώς τη συνταγή. Θα βάλω τώρα και μία τσιμπιά αλάτι. Θα προσθέσω το βούτυρό μου, τα 50 γραμμάρια. Θα βάλω τη μισή ποσότητα από το γάλα μου και θα χτυπήσω. Καθαρίζουμε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα βάλουμε κατάψυξη για 20 με 25 λεπτά να κρυώσει καλά το μείγμα για να δούμε τη ρευστότητα, πόσο πηχτή είναι. Αν δούμε ότι είναι αρκετά πηχτή θα βάλουμε γάλα, αλλιώς θα προσθέσουμε λίγα μπισκότα ακόμα. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε στην κατάψυξη και επανέρχομαι. Ένα 20 λεπτό μετά στην κατάψυξη πάμε να κάνουμε ένα τελικό χτύπημα, έτσι. Το κάναμε αυτό για να φουσκώσει λίγο το μπισκότο, έτσι, και τώρα θα δούμε πλέον αν είναι σωστή η πραλίνα μας. Κοιτάξτε. Μια μισή κούπα το γάλα που πήρε. 375 γραμμάρια. Εντάξει. Χτυπάμε λίγο ακόμα. Εάν θέλετε τη γνώμη μου,
Δεν χρειάζεται ούτε ζάχαρη παραπάνω, ούτε κακάο παραπάνω, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Είναι μία χαρά. Κοιτάξτε πως στέκεται. Θα τη βάλω σε βάζα και θα σας τη δείξω στην τελική μορφή στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!